Με προβλημάτισε πάρα πολύ. Μία φράση που είπε η κυρία Γκαγκάκη. Ποια? Πάρα πολύ. Με τον εαυτό μου κάτι δεν μπορώ να διαχειριστώ. Ή πάνω στο stage γενικά που σχολιάστηκε, ρε παιδί μου, μέσα στο σχολείο. Ότι είμαι κάποιος άλλος και δεν είμαι αυτός. Είμαι αυτός. Εγώ το πιστεύω αυτό. Θέλω να δείχνει σεβασμό, αξιοπρέπεια προς όλους, και τους καθηγητές σου και τους συμμαθητές σου. Εντάξει, το έχω αυτό. Ωραία, το έχεις, είσαι μια καλά, πάλεψέ το και ό,τι και να γίνει να μην στεναχωριέσαι. Δεν θα αγχωθώ και με μια δεύτερη παραπάνω. Να την κάνεις όμως, γιατί την έχεις. Πρέπει να βγεις λίγο από τον κύκλο της άρνησης. Μπορείς να την πεις και θα την πεις. Δεν έχει, δεν μπορώ, μπορείς. Αφού χτες την έλεγες, δηλαδή δεν άλλαξε κάτι μέχρι σήμερα. Αυτό, άμα το κάνω 100 φορές αυτό, θα είμαι σίγουρη. Ναι, αλλά ξέρεις τι όμως τι γίνεται. Μην βάζεις τη δική σου σιγουριά πάνω και από τη δική του. Δηλαδή, μην τον φέρνεις και αυτόν σε δύσκολη θέση. Χαλάρωσε. Δεν βάζω τη δική μου. Πριν που δεν μπορούσε αυτός και μπορούσα εγώ, δηλαδή έβαζα τη δικιά του. Όχι, αλλά δεν σου είπε όμως ποτέ ότι με μπερδεύει που μπαίνεις εσύ λάθος ή κάτι τέτοιο. Δηλαδή, μην φτάνουμε και σε ακρότητες. Αυτό προσπαθώ να σου πω. Μα δεν έμπαινα λάθος. Δεν έχει σημασία. Τώρα μπαίνω. Ναι, αυτό λέω. Δεν έχει σημασία ποιος μπαίνει λάθος ή ποιος δεν μπαίνει. Σημασία έχει να συνεργαστείτε. Να μπαίνουμε και οι δύο, ναι, σωστά. Ακριβώς. Γι' αυτό λέω. Ναι, δεν είπα εγώ ότι λοιπόν, μπαίνει λάθος ή ότι μπαίνω. Την τελευταία φράση θέλω να την πεις. Έχει δεύτερη και θέλω να την πεις. Εσύ το βρήκες στο σημείο σου. Το βρήκες, το κάνεις σωστά, το κάνεις. Μπερδεύεται που δεν είχε συνηθίσει. Μπερδεύεται. Άρα θα έρθει να κάνει το πρόβλημα. Εσύ δεν δήλωσε επαγγελματίας, ούτε εγώ δήλωσα επαγγελματίας, ούτε το έχουμε ξανακάνει. Δεν σημαίνει κάτι. Όχι, η Έλληνα είναι τραγουδίστρια. Από όσο τραγουδάει σε μαζί. Δεν ξέρω. Αυτό έτσι νομίζω ότι και η Ιδαλιδά και η Έλληνα έχουν δουλέψει μαζί. Εντάξει, και εγώ έχω δουλέψει μια φορά. Αυτό δεν με κάνει τραγουδιστή. Εγώ δεν έχω δουλέψει ποτέ. Το ότι έχεις δουλέψει σε ένα μαγαζί δεν σε κάνει τραγουδιστή. Με το να λες 5 κομμάτια σε ένα άνοιγμα μόνος σου. Έλα, ρε παιδί μου! Μπράβο! Knocked up 9 months ago, and what she finna have, she don't know. She want neo soul, 'cause hip hop is old. She want platinum or ice and gold. She want a whole lot of sun to fold. If you were obstacles, you just drop your cold. 'Cause one monkey don't stop the show. Little Mary's bad. In these streets, she done ran ever since when the heat began. I told a girl, look here, calm down, I'ma hold your hand to enable you to peep the plan. 'Cause you was quick to learn, and we can make money to burn. If you allow me to lay this game, I don't ask for much, but enough room to spread my wings. And the world finna know my name. I don't ask for much these days. Αύριο είναι το δεύτερο live, οπότε να δούμε λίγο τα ρούχα. Έρχεσαι Σκεύη. Λοιπόν, εγώ θα σου βγάλω κάποια ώστε να τα δοκιμάσεις. Δεν το κλείνεις. Για να δούμε αυτό λίγο τη γραμμή του. Δεν θα σου δίνω παπούτσια. Αν είναι μπορούμε να βάλουμε και ένα κορσέ, ώστε να είναι πολύ ωραία. Αλλά έχουμε μετά άλλα δύο. Ωραία. Το θέμα είναι να το καταλάβεις και να το πιστέψεις και να το ζεις αυτό το πράγμα. Ναι, εννοείται.
Τι είπα, για να μην είσαι. Τι έπαιζε, μια χαρά. Επειδή δεν σε βλέπω πολύ καλά, γι' αυτό. Όχι, έχω να βρω. Ήταν έγραψη. Μην κάνεις πια. Έλα. Μην είσαι σαν 5χρονο παιδί. Άσε μας βρω που θα βγει σαν 5χρονο παιδάκι. Ξενέρω ότι είμαι επειδή δεν θέλω να μου πετάνε νερά. Τι? Ξενέρω ότι είμαι για τα νερά. Τα νερά που θέλετε να πετάτε ένα στον άλλον. Δεν θα το ποτίσω. Μπορείς να κάτσεις από εκεί, σε παρακαλώ. Γιατί έτσι? Ο ίδιος είναι κι αυτός. Ίδιος είναι. Έλα, κάτσε, δεν θα σπειράξω, γιατί μου την είπε η Έλενα τώρα. Και δεν τα έχω πάρει στην κράνα τώρα. Δεν βρήκα ρούχο καημένα. Καλά, έχω μια ντουλαπάρα σπίτι. Εντάξει, τι να κάνουμε τώρα. Δεν βγάζει την ειρήνη. Θα τα πληρώσουμε. Θα πληρώνουμε. Όχι ρε, έχουμε πάει. Ήθελα να φέρω εγώ μερικά και δεν έφερα τίποτα. Εγώ τότε που θα πάρω μαζί και τη φόρμα μου. Για να είμαι σίγουρη. Μ' αρέσει που ψαρώνεται η μισή εδώ. Αγχώθηκα πολύ. Ακριβώς. Τελειώσαμε. Το ξέρω. Θα ευγείς. Μπορεί το ντουέτο μου στο ψωμί. Πάλι θα φας ρε παιδιά. Θα με δεις διαφορέσω. Θα μου βλέπεις εκείνη την ώρα. Κλείς την πόρτα. Βλέπεις που σου λέω κάτι έχει. Κλείς την πόρτα. Και έχει φαγητό. Και δεν ξέρουμε τι. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Ναι. Έλα ρε. Έλα ρε, τι έγινε? Τι κάνετε? Αυτό υπερπέρα μας Σας φέρνω τον πλανήτη Άρη. Ωραία. Εντάξει, είσαι όλα οκ? Ναι, εσείς? Ωραία, και εμείς μια χαρά είμαστε. Απλώς εμείς λέμε να κοιμάσαι για να είναι ο λαιμός σου καλύτερα. Να ξεκουράζεται. Τα είδατε τα live? Να σου πω κάτι, όλα οκ, όλα πολύ ωραία. Πού είναι η μαμά? Πού είναι η μαμά? Εδώ, Φέρτε, έλα, πάρτε. φέρτε. Ναι. Έλα μα! Έλα, παιδάκι μου. Τι γίνεται? Μια χαρά. Και εσύ μια χαρά σε βλέπω εγώ και μια κούκλα είσαι και πολύ ωραία τραγουδάς. Ναι. Μάμη. Έλα, αγαπούλα μου. Τι κάνεις? Καλά είμαι, εσύ? Καλά. Πώς είσαι? Συγκινήθηκα. Κι εγώ. Για θα κλάψω κι εγώ τώρα. Πώς περνάς? Μία έτσι, μία αλλιώς. Έχεις βαρεθεί? Όχι, δεν έχω βαρεθεί. Απλά δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα του κόσμου. Το ξέρω, εννοείται. Πώς να είναι ξαφνικά να είσαι κλεισμένο σε ένα σπίτι. Τέλος πάντων, κάνεις πράγματα που σου αρέσουν εκεί μέσα. Ναι, τι κάνετε? Καλά, καλά. Εμείς καλά είχαμε πάει Ιταλία 5 μέρες για δουλειές. Α, μπράβο. Είδαμε την Κυριακή, γυρίσαμε όλη την Ιταλία και εντάξει. Α, περνάς ωραία και εγώ είμαι φυλακή. Εντάξει, για δουλειά είχαμε πάει. Κουραστήκαμε πολύ, αλλά ωραία ήταν. Και βλέπω ότι σε συμπεριφέρονται και χαμογελαστά και η κυρία Γερμανού τα καλύτερα και ο κύριος Κωστόπουλος. Εντάξει, το ζευγάρι Βύση Καρδέλας, οι άνθρωποι είναι
Άψογη απέναντί σου, έτσι νομίζω εγώ. Ναι, μου έχει πει Παρόλο και η Άννα. Και η Άννα μου έχει πει τα καλύτερα, ότι έχω ωραίο γρέζι και ωραία χρειά και ότι περιμένει πολλά από μένα και τέτοια. Ναι, να κοιμάσαι και να κάνεις τη διατροφή σου και τη γυμναστική σου, εντάξει. Εντάξει, εντάξει, ναι. Είμαστε ευχαριστημένοι όλοι και ο μπαμπάς και όλοι που είσαι μέσα εκεί και περνάς ωραία. Εντάξει, εντάξει και μαθαίνεις πράγματα. Εντάξει, ναι. Άντε κοριτσάκι. Έλα, άντε, τσάου. Γεια σου μωράκι μου, γεια. Με βλέπεις? Ναι, όποτε είμαι σπίτι, σε βλέπω από το, ξέρεις, από το ίντερνετ που ανεβάζω και τα βλέπω κάποιες φορές που δεν τα βρίσκω, δεν τα βλέπω από το σπίτι πάντα. Εντάξει. Μια χαρά είσαι, πολύ ωραία, πολύ σωστή, μια χαρά. Σ' αγαπάω πάρα πολύ και μου λείπει, να το ξέρεις. Και εμένα. Δεν καλά στεναχωριέσαι, άμα στεναχωριέσαι φύγε. Δεν είσαι κλεισμένη με το ζόρι. Ναι, εντάξει. Ήταν κάτι που ήθελες εσύ να το κάνεις. Πήγες, άμα νομίζεις ότι πιέζεσαι, δεν χρειάζεται να κάθεσαι εκεί μέσα. Δεν γίνεται να μην πιεστώ. Είναι κάτι που θέλω. Αν έχεις ανάγκη και νομίζεις ότι σε πνίγει αυτό το πράγμα και δεν μπορείς, δεν έγινε κάτι. Η αγάπη μου τι κάνει? Και ο παπάς σου και όλοι. Περιμένει πώς θα βγεις. Μιλάτε? Μιλάμε. Έλα, σε αγαπάμε να πολύ. του πεις ότι τον αγαπάω. Αμέ, θα του το πω. Θα τον πάρω τώρα τηλέφωνο να του το πω. Και εγώ σε αγαπάω πολύ. Άντε, γεια. Εντάξει, αγάπη μου, άντε και μην μου κλαις. Φιλάκια, γεια. Το ένα πόδι, κάτω. Say that's impossible, 'cause I know it's possible. Though I know you never look my way, I can say you will one day. I can say Κοφτά! one day I will be popular, I will be popular. I'm gonna get there, popular. My body wants you, girl, my body. Το χεράκι αυτό τι είναι, δεν έχει χέρι. When I'm popular, I put my hands up in the light. You think dancing for my love? I will be popular, I will be popular. I'm gonna get there, popular. I'm break the news, I'm gonna take the Χαμηλά τώρα είναι. Μη κάνεις άλλα χέρια, δεν θέλει χέρια εδώ. Στόμα. I'm gonna get there, popular. My body wants you, girl. My body wants you, girl. I'll get you when I'm popular. I put my hands up in the light. You see me dancing for my life. I will be popular. I will be popular, I will be popular. I'm gonna get there, popular. I put my hands up in the light. You see me singing for my life. I will be popular, I will be popular. Popular. Ναι. Ωραία, χαρά. Ωραία, επόμενο. Δεν έχει σίδερα η καρδιά σου να με κλείσει. Δεν έχει σίδερα για να με φυλακίσει. Χωρίς να θέλω δεν μπορεί να με κρατήσει. Δεν έχει σίδερα η καρδιά σου να με κλείσει. Δεν έχει σίδερα για να με φυλακίσει. Δεν υπάρχουν αγγέλοι σου λέω. Μπράβο. Μπράβο, Σκεύη. Έλα. Νόμιζα πως είχα
αγκαλιά τον τελευταίο, κάνω το κορμί μου βάρκα, τα χεράκια μου κουπιά, το μαντίλι μου Πανάγι, μπαίνω βγαίνει στη στεριά. Μπράβο. Δεν έχει σίδερα η καρδιά σου να με κλείσει. Δεν έχει σίδερα για να με φυλακίσει. Όμως από σένα με λείπουνε τα φτερά. Και φεύγει παντόφτα. Δεν έχει σίδερα η καρδιά σου να με κλείσει. Δεν έχει σίδερα για να με φυλακίσει. Μπράβο. Το τελείωμα δεν ξέρουμε, αλλά... Ωραίο. Είπαμε ψηλό ελεύθερο. Όμως από σένα ναι, λείπουνε τα φτερά. Μπράβο, Σκεύη. Μπράβο. Δεν έχω Μπράβο. να ρίξω κάτι άλλο. Πάρτε την παντόφλα. Ποιος έκανε στην αρχή? Έκανε η Έλενα με το Στέλιο και κάνανε και οι δύο πρώτοι, αυτοί εδώ οι δύο και εσύ. Βγάλαμε ψεύτη. Καθόσουνα εδώ πέρα με τη Φέη και γελάγατε και δυνατά. Σας κοιτάζω μία, σας κοιτάζω στους δύο. Σας κάνει δύο παρατηρήσεις ο άλλος και η Φέη το γαβάτης. Γιατί δεν είναι το δικό μου του έφτιαξα για τους άλλους. Αυτό της λέω, της λέω. Της λέω, μας έχεις πάρει όλο στο κεφάλι, της λέω, λέω εσένα τσακώνομαι. Και μετά γυρνάει και λέει δεν ξέρω αν είναι σωστό στο Μαριάνο. Εντάξει, δεν είναι βλακή αυτό. Δηλαδή δεν το κατάλαβε στην αρχή που έκαναν τα παιδιά. Και να σου πω κάτι, δεν κάτσε από την αρχή μέχρι το τέλος, γιατί εγώ από την αρχή μέχρι το τέλος είδα και το Σταύρο. Μέχρι το τέλος. Έφευγα μόνο για τουαλέτα και για εκείνο εκεί που ήταν να ετοιμάσω. Έλειψα 1/4. Έχεις κατάλαβα πώς το εννοείς εσύ. Ότι δεν είναι σεβασμός και για τα παιδιά. Ήταν λάθος να κάτσει να μιλάει εκείνη την ώρα. Και μετά, δηλαδή, έφασκε και αντίφασκε από εδώ. Απ' τη μία έλεγε να δώσουμε προσοχή και απ' την άλλη πήγε να το παίξει καλή, δεν το σκέφτηκε εκείνη την ώρα, δεν ξέρω. Τι? Πας έξω. Όχι. Η Φέη, μωρέ, στην αρχή μίλαγε εδώ πέρα με τη Δαλιδά συνέχεια. Και τους κάνει μία παρατήρηση, δύο. Τους κάνω κι εγώ ηρεμήστε και μετά λέει στο τέλος ότι δεν ξέρω αν είναι σωστό ή έτσι, ενώ ήταν κάτω. Στέλιο, έβαλα άσπρα ρούχα. Τι ρυθμίση να βάλω? Αχ, έχεις χώρο. Ναι, θέλεις. Έχεις να βάλω Ναι, και κάνω έχω. 2-3 που θέλω. Έχω, ναι. Τέλεια. Έχεις βάλει χλωρίνη, λευκαντικό κάτι, βρικές. Έβαλα τη σκόνη και το... Και μαλακό. Χλωρίνη δεν βάζουμε και τρινίζουνε. Μας δεν μυρίζει ωραία. Αυτό φαίνεται Το ωραίο. ίδιο έχουμε. Δεν είναι. Όχι. Είναι άσπρο εμάς και αυτό μυρίζει πολύ ωραία. Ναι, απλά ξέρεις τι, δεν έχουμε λευκαντικό, ούτε μας έχουν φέρει χλωρίνη. Αν είναι λευκαντικό. Έχουμε αυτό. Αυτό δεν είναι λευκαντικό, λευκαντικό λέω, για λευκά. Όχι. Γιατί έχεις βάλει και χρωματιστά? Είναι γκρίζο, ανοιχτό και άσπρο. Μπαίνει γκρίζο. Και τα υπόλοιπα, τα μαύρα, τα μπλε, τα σκούρα, τι είναι Ποια αυτά? μπλε σκούρα? Αυτό. Αυτό δεν είμαι εγώ που το βάλα. Ναι, αλλά αυτά είναι... Να βάλουμε... Παιδιά, αυτά δεν είναι λευκά. Δεν το βάλα. Να βάλουμε ανάμειχτα. Αυτά είναι τα ούτε λευκά και σου. αυτή πειράζει. Αυτό κάτι έχει μέσα, περίμενε. Ναι. Α, δικό μου είναι. Το γύρευα. Παιδιά, το έχω έχει ένα σκουλαρίκι. Δεν έχω βάλει τίποτα. Τι έχει? Για πιάστο για να το κρατάω εγώ. Ψεύτικο σκουλαρίκι. Ποιο είναι? Το δικό σου. Όχι. Ποιος θα λοιπά στη μορφή σκουλαρίκι. Ξέρω. Περίμενε, μην βάλεις μαλακτικό. Έχεις βάλει ήδη από το λευκό. Όχι, δεν έχω βάλει τίποτα. Καθόλου. Τίποτα. Εντάξει. Σκόνη. Σκόνη. Α, έχετε άλλη εσείς. Αυτή είναι για το χέρι. Εμείς τη βάζουμε. Που δεν έχουμε άλλη. Έχουμε άλλα άσπρα ρούχα. Όχι. Έχει 2 μέρες πρώτα. Τι έχεις βάλει, όχι στα jeans. Όχι, δεν είναι στα συνθετικά, βαμβακερά, χρωματιστά.
Εγώ νόμιζα συνθετικά μπαίνει αυτό. Ευαίσθητα, σύντομο, αθλητικά, πλήσιμο στο χέρι. Δεν έχει γεια. Ευαίσθητα. Α, ναι. Ας τους διώξουμε. Λες. Λες. Θα την πάρουμε φεύγοντας λίγο. Ναι, μετά από λίγο... Κάτι καίγεται. Κοίτα το τι έπισε. Καταλαβες. Να φοβόμαστε δηλαδή τώρα. Γεια σου, ρε Προεδράρα. Δεν θέλω να σκέφτομαι τους πράγματα. Όχι το τι θα γίνει. Το ιστορόγραφο. Ναι. Ούτε κατά διάνοια, ας πούμε. Η δεύτερη πάνω στην πρώτη. Από την άποψη. Αχ, Θεέ μου. Πιστεύεις στο Θεό? Εγώ. Ναι. Εντάξει. Δεν είμαι και τελείως φρίσκα. Ακόμη ένα. Φτάνει. Κάντε όσο φτιάξει το καλά, μου φαίνεται. Χώσου τα μέσα. Waking up in your arms and I still feel sleeping. It's a beautiful day. Πάμε να κάνουμε νύχτα εμείς. Για να στεγνώνουμε κιόλας. Γεια σας. Never know how much I love you. Never know how much I care. When you put your arms around me. Ναι, τώρα για σένα δεν κάνει. Μα σου κάνει αίσθηση. When you kiss me, fever when you hold me tight. Fever in the morning and fever all through the night. Sun lights up the daylight. Moon lights up the night. I'll light up when you call my name. 'Cause I know you're gonna treat me right. You give me fever. Alright. When you kiss me, fever when you hold me tight. Fever in the morning and fever all through the night. Romeo loved Juliet. Juliet said she felt the same. When he put his arms around her, he said, Julie, baby, you're my flame. You give me fever. Alright. When you kiss me, fever with that flame in you. Fever, I'm on fire. Fever, yeah, I burn for you. Παράδεισος βριστός. Τα βράδια μου τα αργένικα, τραγούδια λέω αρμένικα. Θέλω να μιλήσω, μα είναι ο τόπος μου σβηστός. Πάμε εισαγωγή. Τζο. Έλα. Θα πεθάνω. Από τι? Όχι καθόλου. Από αυτό το χαμό. Το δικό μου. Το δικό μου. Γιατί τι έγινε? Δεν μ' αρέσει. Γιατί τι, σε μελαχρινή σε κάνανε? Όχι, μακάρι, μελαχρινή δεν έχω Τι σε πρόβλημα. κάνανε?
Μελί. Μ' αρέσει το μελί εμένα πολύ. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Το βλέπω, αγάπη. Μ' αρέσει πάρα πολύ το μελί. Πάρα πολύ. Θα προτιμούσα κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων, δεν θα γκρινιάξω πριν το δω, αλλά αν το δω... Καμιά κρέμα έχουμε εδώ, σου φέρανε. Πω, έτσι και δεν πετύχει το μαλλί της κοροναίου, να ξέρεις. Στα σπαγιές. Της κοροναίου, όχι της κατερτή τώρα. Της κοροναίου σου λέω. Α. Εντάξει. Ναι. Δεν μιλάω για το μαλλί. Παόλα. Φοβάμαι. Ωραία, θεά είσαι, θεά. Ωραία. Τα-τα-τα-ταν. Ορίστε. Τι έκανες στην κοροναίου, μωρή, φέρ την αντίσω. Όχι, εντάξει, δεν είναι τόσο. Ναι, απλά αυτά είναι τα μισά κάτι και τα μισά κάτι άλλο. Δηλαδή είναι χειρότερα από πριν για μένα, δεν ξέρω. Ωραία. Δεν το πιστεύω ότι με βλέπω έτσι. Απροσδιορίστου χρώματος. Απροσδιορίστου, λέω, το χρώμα. Τέλος πάντων. Δεν μ' αρέσω καθόλου. Είμαι σαν κυράτσα. Όπως καταλάβατε, θα αναγκαστώ να πω να φύγει η Σκεύη. Συγγνώμη, Σκεύη. Μη χειροκροτάτε, δεν είναι για χειροκρότημα αυτό. Αθηναχή. Ευχαριστώ στον δάσκαλό μου. Εσύ, σαν να σου το κοινό, αυτό είναι... Wow! Σαν να σου το κοινό. Καλά, πέρα ότι έγινε ό,τι έγινε, εντάξει, στεναχωριέμαι και για τη Σκεύη. Ναι, σίγουρα. Γιατί τι έγινε με σένα.
Academy. Καλησπέρα σε εσάς το πιο όμορφο και στο πιο ζωντανό τηλεοπτικό κοινό που είστε κοντά μας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Φαινόμαστε. Ναι. Είστε στην τηλεόραση δηλαδή. Αχα, γουστάρω. Ήθελα να πω, αυτό το κομματάκι είναι αφιερωμένο στον αριθμό 405 Ναι. και στα γράμματα ΚΔ. Οκ. Είναι συνθηματικά όλα αυτά. Μάλιστα. Λερναία ύδρα το αίσθημά μου, το σκοτώνω μια και ζωντανεύει πιο δυνατό. Περίεργη αρρώστια κι η δικιά μου, Κι είσαι το μόνο μου εσύ, είσαι το μόνο μου εσύ, το γιατρικό. Μη μου πάθεις τίποτα, μη μου πάθεις τίποτα, γιατί δεν πρόκειται ποτέ να σου το συγχωρήσω. Ανούλα, μη μου πάθεις τίποτα, μη μου πάθεις τίποτα, γιατί δεν πρόκειται ποτέ να σου το συγχωρήσω. Ανούλα, μη μου πάθεις τίποτα, μη μου πάθεις τίποτα, γιατί δεν θα έχει νόημα άλλο να συνεχίσω. Σε σένα δεν μιλάω, σε σένα που αγαπάω, η φλόγα πάει να σβήσει κι η αντίστροφη μέτρηση έχει αρχίσει. Σε σένα δεν μιλάω, σε σένα που αγαπάω, η φλόγα πάει να σβήσει κι η αντίστροφη μέτρηση έχει αρχίσει. Αρχίζω ξανά, πάλι τα ίδια, κι ας ξέρω καλά. Ένα χρόνο το περισσότερο, ένα χρόνο το περισσότερο, ένα χρόνο το περισσότερο, ένα χρόνο το περισσότερο. Κρατάει το πάθος και γίνεται μίσος, το μίσος γίνεται φόβος, ο φόβος γίνεται ψέμα, το ψέμα γίνεται τύψης, κι αυτό είναι αγάπη, αυτό είναι αγάπη, αυτό είναι αγάπη. Τα πέντε βήματα του έρωτα είναι αυτά, πάντα αυτά. Το τηλεοπτικό κοινό αποφάσισε να παραμείνει στο Star Academy ο Στυλιανός. Εδώ, κυρίες και κύριοι, θέλουμε να σας ενημερώσουμε ότι η κριτική μας επιτροπή θα αποφασίσει ποιο από τα δύο παιδιά θα φύγει από το Star Academy απόψε. Ένας-ένας, οι κριτές μας θα δίνουν το τελευταίο του σχόλιο για το κάθε παιδί. Εγώ που είμαι ακριβώς δίπλα σας, αντιλαμβάνομαι και νιώθω πως αισθάνεστε. Αυτό είναι το Star Academy. Ναταλία Γερμανού. Τραγικό αυτό το πράγμα το οποίο πρέπει να κάνουμε τώρα. Σταύρο, σου είπα κάτι και το εννοώ. Είσαι πολύ αγαπημένο μου πλάσμα από το ελάχιστο που σε έχω, ελάχιστο όμως, γιατί πραγματικά είναι ελάχιστο, σε έχω ζήσει. Όντως πιστεύω και δεν το παίρνω καθόλου πίσω ότι δουλεύεις πάρα πολύ σκληρά, αλλά μου είναι αδύνατον να ψηφίσω κατά μιας φωνής σαν τη φωνή της Κέβης. Σου ζητάω συγγνώμη γι' αυτό, αλλά θα πρέπει να δώσω τη θετική μου ψήφο στη Σκέβη, κατά συνέπεια την αρνητική στο Σταύρο.
Νίκος Καρβέλας. Αν έλεγε κάποιος ότι πρέπει να σου τραγουδάει κάποιος όλη νύχτα, θα προτιμούσα το Σταύρο. Γιατί, who knows, η έκτη αίσθηση. Σταύρο Γιάννου, για σένα η ψήφος μου. Η θετική. Άρα 1-1 μέχρι τώρα. Άρα 1-1. Τώρα. Πέτρος Κωστόπουλος. Από ό,τι βλέπω, έτσι κι αλλιώς, όλα θα κρυθούν από την κυρία Βύση, στο τέλος. Αν έλεγα ποιος θα διορθωθεί πιο εύκολα, ίσως μάλλον η Σκεύη, η οποία όπως παραδέχθη και όπως μας είπε, δεν έχει κάνει καμία προπόνηση. Εσύ έχεις κάνει προπόνηση? Καμία κι εσύ. Και εσύ τελείωσε απ' αλλού, έτσι. Επειδή ξέρω ότι θα γίνει, τη Σκεύη. Να μείνει. Ωραία. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, σε αυτό το σημείο, τον τελικό λόγο για σήμερα έχει η πρόεδρος της Κριτικής Επιτροπής. Η Σκεύη, λοιπόν, ενώ έχει μία φωνή γεμάτη, όμορφη και λυρική, θεωρώ ότι είναι ανώριμη ακόμα και δεν ξέρω αν μέσα σε το σπίτι, σε αυτό το μουσικό σπίτι, είναι ο τρόπος, θα βρει τους τρόπους να εξελιχθεί ή θα μπορούσε να το βρει κάπου αλλού πολύ πιο εύκολα. Ο Σταύρος, λοιπόν, ενώ ακόμα πάλι δεν μπορώ να πω ότι είναι έτοιμος ή μας απογείωσε ακόμα, σαν να παρουσιάζει ένα ενδιαφέρον στο θέμα της γκάμας, στο θέμα ότι τολμάει κάποια πράγματα περισσότερα. Όπως καταλάβατε, θα αναγκαστώ να πω να φύγει η Σκεύη. Συγγνώμη, Σκεύη. Μη χειροκροτάτε, δεν είναι για χειροκρότημα αυτό. Το λέω αναγκαστικά. Ευχαριστώ, δάσκαλό μου. Δεν υπάρχουν άγγελοι, δεν με ξεγέλανε. Τα γαλάζια μάτια, τα ξανθά μαλλιά. Πάντοτε οι άγγελοι πιο ψηλά μας πάνε.
Έχεις τα λόγια, έχεις και αυτό εδώ, έχεις και αυτό εδώ. Εντάξει, δεν είμαι πάντα έτσι. Βασικά, γενικά δεν το δείχνω όταν ευχαριστιέμαι. Όχι, σε ρωτάω. Γιατί δεν το ευχαριστήθηκες? Χάρηκα, αλλά εντάξει. Δεν τα παίρνω όλα. Να το σεβαστείς αυτό. Αυτή ακριβώς η λέξη πάει. Απλά σέβομαι. Απλά ξέρεις τι, αυτό που είπα το συστάνω. Εσύ, σαν να ζήσεις το κοινό μου. Αυτό είναι... wow. Σαν να ζήσεις το κοινό. Να σεβαστείς το κοινό. Σκέφτεσαι. Καλά, πέρα ότι έγινε ό,τι έγινε, εντάξει, στεναχωριέμαι και για τη σκεύη. Ναι, σίγουρα, εννοείται. Γιατί τι έγινε με σένα, ας πούμε, δεν... Και να χαρώ, να σου πω κάτι, και να χαρώ τώρα θα μου βγει ξινό μετά. Γιατί θα συμβεί αυτό έτσι κι αλλιώς. Καλά, αυτό για όλους ισχύει. Μαλάκα, συγκινήθηκα σήμερα με τον πατέρα. Σπρομάλης, Ναι. Ρασμπλουζά. Συγκινήθηκα. Του μίλησες. Βρεθήκατε. Θέλω εδώ πολύ καιρό. Πάρα πολύ καιρό. Κοντά 1 χρόνο. Ωραίο πατέρα έχεις. Ωραίος άντρας. Πού είναι ο πατέρας να τον δούμε, ρε παιδί μου? Έλα πάμε. Πού είσαι, ρε πατέρα? Έχει έρθει από το Σκόπελο. Η μητέρα. Και πέρασε το Σκόπελο και ήρθε απ' τη Σκόπελο. Λοιπόν, αυτές είναι οι στιγμές του Star Academy. Άννα, ο λόγος σε σένα. Έχω χαζέψει πόσο ωραίο πατέρα έχεις. Ήρθε καημένος μόνος του. Μιλάγατε όμως, έτσι. Τους λατρεύω. Αλλά υπάρχει και το... Γιατί έγινε. Όχι γιατί έγινε. Αλλά και εντάξει, όλοι οι γονείς χωρίζουν, όλοι οι γονείς κάνουν λάθη, όλοι. Απλά εγώ σαν Γιάννης, όχι βάζω κάποιες αποστάσεις. Δεν μπορώ να το εξηγήσω. Τέλος πάντων. Και χάρηκα σήμερα, ξέρεις κάτι, φίλε. Χάρηκα που ήρθε με είδε, ρε φίλε, και ένιωσα αυτή την περηφάνεια. Την περηφάνεια για όλο αυτό. Και ξέρεις, δεν το είχα δει αυτό. Ναι, είναι περήφανος, ρε παιδί μου, γενικά. Αλλά, ξέρεις, δεν το είχα δει, ρε παιδί μου. Δεν το είχα δει. Ναι, γιατί δεν το νιώθεις όποια ηλικία και να είναι, Ναι, αυτό. ναι. Το νιώθεις όταν κατασταλάξεις εσύ κάπου. Αυτό το νιώσα σήμερα. Εντάξει. Άρα καλά έκανε που ήρθε. Θέλω να έρθει η Εμμανουήλ, ρε φίλε. Ο αδερφός σου. Θα έρθει. Σε βλέπει, ρε μαλάκα, σε καμαρώνει. Κι εγώ έτσι, μαλάκα, κι εγώ θέλω να έρθουν τα αδέρφια μου να με δουν, να έρθουν όλοι, ρε φίλε. Και οι φίλοι μου δεν έχουν έρθει ακόμα. Δεν ξέρω, δουλεύουν. Και η Παρασκευή και όλα είναι δύσκολο. Αλλά, ρε μαλάκα, ξέρεις κάτι, το πιστεύεις ότι πέφτω και νιώθω, ρε μαλάκα, την ενέργειά τους. Τη νιώθω, ρε μαλάκα, τη νιώθω. Τη νιώθω και ας μην είναι... και ας μην τους βλέπω. Μαλάκα. Έλα, ρε μαλάκα, κι εσύ τώρα. Ξηκόλα λίγο, ρε μαλάκα.
Κοίτα λίγο. Είμαστε περήφανοι. Πολύ περήφανοι. Θέλω να έρθει, ρε Μανουέλ. Είναι ένας λόγος που το κάνει γι' αυτό. Το πιστεύω, φίλε. Και είμαι σίγουρος ότι είμαι περήφανος. Και πολύ. Το δίνει χαρά, ρε. Και πολύ. Regalami un sorriso, io ti porgo una su questa amicizia nuova pace, sì. Che so come sono, infatti chiedo perdono. Se quel che fatto è fatto, io però chiedo regalami un sorriso, io ti porgo una su questa amicizia nuova pace, sì. Perdono con questa gioia che mi stringe il cuore. A 4-5 giorni da Natale, un misto tra incanto e dolore. Ripenso a quando ho fatto io del male e di persone ce ne sono tante, buoni pretesti, sempre troppo pochi. Tra desideri, labirinti e fuochi, comincio un nuovo anno io chiedendoti perdono. Se quel che fatto è fatto, io però chiedo scusa. Regalami un sorriso, io ti porgo una rosa su questa amicizia nuova pace, sì. Perdono. Καλώς το κορίτσι μου. Καλημέρα σας. Καλώς το κορίτσι μου, το όμορφο. Τι είναι, αγάπη μου, τι έπαθες θες? Τίποτα, καλά είναι. Τι έγινε? Ήταν αυτό το απότομο. Κάτσε να τα πούμε ηρεμία. Για πες. Κοιμήθηκες καθόλου καταρχήν? Ναι, σαν γουρούνι. Φανταζόσουν ότι θα σώσει ο κόσμος στο Στυλιανό? Ναι. Γιατί? Γιατί είναι πολύ δυναμικός ο Στυλιανός. Ναι. Και φτάνεις και η στιγμή. Όπου τι αισθάνεσαι εκείνη την ώρα? Δηλαδή προσπαθούσα να... Είναι η πρώτη στιγμή που σκέφτηκα ότι μπορεί και να μην είσαι πολύ καλά. Απλά προσπαθούσα να είμαι πιο ήρεμη, γιατί έλεγα αυτή τη φορά πρέπει να τα δώσω όλα. Ναι. Πρέπει να ανέβω, να τραγουδήσω καλά, να μην βγω σαν το κουράκι πάνω στην πίστα και να τρέμω, να είμαι σφιγμένη και αυτά. Πρέπει να το πάρω απόφαση να μου φύγει αυτό το άγχος, γιατί έχω πάρα πολύ άγχος, και να το αποβάλω. Δεν υπάρχουν άγγελοι, δεν με ξεγέλανε τα γαλάζια μάτια, ράξανε τα μαλλιά. Το γεγονός ότι τραγούδησες καλά και ήσουν ευχαριστημένη με τον εαυτό σου, σε έβαλε σε μεγαλύτερη αγωνία ότι τώρα θα ήταν άδικο, ρε παιδί μου, να μου συμβεί? Όταν ήμασταν πάνω, ενώ έτρεμα, εντάξει, ναι. Περιμένοντας να ακούσω ότι περνάει από το κοινό Στυλιανός και μένω μαζί με το Σταύρο, εκεί είχα αρχίσει και τρέμα πάρα πολύ. Το τηλεοπτικό κοινό αποφάσισε να παραμείνει στο Star Academy ο Στυλιανός. Όταν έφτασε στην Άννα, το φαντάστηκες ή και εκεί ήσουνα? Εκεί ήμουνα 50-50. Αλλά όταν είπε ο Μένιος εκείνη τη στιγμή, Άννα, πρέπει να πεις ποιος θα αποχωρήσει και αυτά, εκεί νιώσα μέσα μου ότι θα φύγω. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, σε αυτό το σημείο, τον τελικό λόγο για σήμερα έχει η πρόεδρος της Κριτικής Επιτροπής,
η οποία με την απόφασή της θα αποφασίσει ποιος θα αποχωρήσει από το Star Academy. Ο Σταύρος ή η Σκεύη. Η Σκεύη ή ο Σταύρος. Το είχα νιώσει εκείνη τη στιγμή και λέω εντάξει. Δεν μπορούσα να κάνω και κάτι άλλο. Είχα αρχίσει έτρεμα ολόκληρη, ένιωθα ότι χάνεται το οξυγόνο μου. Αυτό άρχισε να φαίνεται. Ναι, γιατί όμως τόσο πολύ? Ένιωσα μεγάλη αδυναμία, γιατί δεν το περίμενα με τίποτε, ενώ εκείνη τη στιγμή που στεκόμουν εκεί και ένιωθα ότι... Είδε σαν να κράταγες όλες τις δυνάμεις μέχρι να φτάσεις εκεί. Ναι, με το που ακούω και καλά ότι θα μείνει ο Σταύρος, νιώθω ότι μου κόψαν τα πόδια. Εκείνη τη στιγμή αυτό ένιωσα. Αλήθεια. Ναι, και γυρνάω, φεύγω και λέω. Δεν ήσουν καθόλου προετοιμασμένη? Όχι. Το μόνο που είναι το πιο επιζήμιο ή το πιο τρομακτικό είναι να έχεις κάνει όλο αυτό το πράγμα, διότι δεν ξεχνώ αυτά που έλεγε ο Δεναχής, ότι είσαι ο άνθρωπος που έχει κάνει τη μεγαλύτερη εξέλιξη και πάρα πολύ γρήγορα, να μην απογοητευτείς, γιατί αυτό δηλαδή πρέπει να κοιτιέσαι στον καθρέφτη και να σου λες μπράβο, να σου λες... Αυτό κάνω. Δηλαδή, ξέρεις... Και χαίρομαι γιατί έχω μάθει κάποια πράγματα. Προφανώς έχεις μάθει. Που δεν ήξερα. Δεν ήξερα κάτι. Και έχω μάθει κάποια πράγματα από τον δάσκαλό μου. Και είναι αυτό που έλεγα και στα παιδιά, ότι αν μπορούσα να έμενα εδώ, θα ήθελα να συνεχίσω τα μαθήματά μου μαζί με τον Δαναχή. Ποιον θες πολύ να δεις τώρα? Την οικογένειά μου. Τους μίλησες καθόλου ή καθόλου θα τους μιλήσεις τώρα βγαίνοντας? Θα είναι περήφανοι, το ξέρεις, έτσι, δηλαδή για όλο αυτό το οποίο... Έλα, τώρα μην είναι αυτό, εντάξει. Τώρα είναι η ένταση, είναι όλο αυτό το οποίο πέρασες. Να σου πω κάτι, κάθε πράγμα έχει και τα υπέρ και τα κατά. Χθες όταν ανέβηκα στην πίστα να τραγουδήσω και βάλανε το βίντεο και άκουσα τη μικρή της αδερφής μου, θέλω να κλάψω. Γιατί σου λείψε? Ρε, 3 εβδομάδες λείπεις, 4, λείπεις, εντάξει. Δεν θα δεις άλλο παιδί, δεν θα έχει μεγαλώσει πολύ. Καθημερινά. Αλήθεια. Από τη μέρα που είχε γεννηθεί ήμουνα εκεί. Εγώ την έμαθα να μιλάει, εγώ να περπατάει. Και να σου πω όμως κάτι, κυνήγησες ένα πράγμα. Το καταλαβαίνω αυτό που λες. Θα μπορούσε, δεν έχει αυτά τα αν θα μπορούσα και αν ήμουν και αν ήταν διαφορετικό. Δεν έχει πολύ μεγάλη σημασία. Σημασία έχει αυτά τα πράγματα που λες ότι κράτησες. Αυτό που κατέβηκες από τη σκηνή και ήρθαν όλοι πάνω σου και ήρθαν με διάθεση και χαρά και δεν νομίζω ότι υπάρχει ένας άνθρωπος ο οποίος να είπε δηλαδή δεν νομίζω ότι υπήρχε ένας ο οποίος να μη χαιρόταν να σε είχε μαζί. Σκέφτηκες εκείνη την ώρα καθόλου ότι τελικά δεν είμαι εγώ γι' αυτό? Όχι. Μπράβο. Γιατί από τη στιγμή που ήρθα εδώ, δεν ήρθα για να βγω και να πω το μετάνιωσα ή δεν θέλω να το συνεχίσω, γιατί από τη στιγμή που έχω κάνει το βήμα και έχω έρθει εδώ και έχω μάθει κάποια πράγματα, θέλω να συνεχίσω, γιατί αν σταματήσω σημαίνει δεν έχω κάνει τίποτα. Πάμε να μαζέψεις πράγματα σιγά σιγά. Πάμε. Κορίτσι μου γλυκό, πόσο. Καλά, κάτσε να σε αγκαλιάσω. Είσαι πραγματικά πολύ καλό παιδί. Και πολύ αξιόλογο παιδί και πολύ καθαρό παιδί. Και ζήστε πάρα πολύ καλά. Δάσκαλε μου. Ξέρεις τι είπαμε? Ξέρεις. Τα ξέρεις. Μην τα ξεχάσεις. Πώς θα πω.
Θα έρθείτε όλοι στην Κύπρο. Oh, Father, tell me, do we get what we Χριστέ μου, πού είναι τώρα? Oh, we get what we deserve. And we're down we go, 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 go. Oh, we're down we go, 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 go. And we're down. Σκευή. Ναι. Σου βάζω ό,τι έχεις εδώ μέσα. Way down we go. Oh, you let your feet run wild. Time has come as we all go down. Yeah, but for the fall, my heart, do you dare to look them right in the eyes? Yeah. Oh, just save me running down to the door. Χαιρετήσει. Ωραία. Καλά, πώς είσαι? Κοιμήθηκες, ξεκουράστηκες, ηρέμησες. Σκευού. Σκευού, ρε. Θα κάνω γυμναστική τώρα. Θα πας, θα τη βρεις έξω, Θα σου κάνω ιντερνετικά. Μόνη μου δεν θα μπορώ να το κάνω. Κράτησα όμως τη διατροφή που είπαμε. Μην αφήνεις. Που έχεις κάνει μια αρχή. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει μια μέρα. Το δικαιούχο. Ένα δικαιούχο αυτή τη μακαρονάδα. Δάσκαλε μου. Πώς πήγε? Σκέφη που μένεις. Πας Κύπρο τώρα. Α, πας Κύπρο σήμερα. Το βράδυ. Ευχαριστώ για όλα. Εμείς ευχαριστούμε. Θα τα πούμε. Χαρήκαμε Φιλιά. πολύ που σε γνωρίσαμε. Φιλιά. Φιλάκια πολλά. Καλή συνέχεια. Γεια σου, Σκέφη. Γεια σου, κορτσάκι μου. Ήρθα να σας πω ότι φεύγω. Πήγαινε κάτω, ηρέμησε και έκανε αυτό που σου είπα. Εντάξει. Να κρατευτείς, να προσέχεις. Καλά μου ήταν. Τα τσιρούθηκια μου. Way down we go. Συγχαρητήρια. Φάτσα. Θα πουλήσετε. Καλή συνέχεια και βάλτε τα δυνατά σας. Λοιπόν, φιλιά πολλά. Τα Να ώρα μου. προσέχεις. Καλή συνέχεια. Σκεύη να προσέχεις. Εντάξει. Ναι. Και άλλη εβδομάδα, έλα να μπορείς άλλη εβδομάδα, γιατί παράλληλα πρέπει να